Πες μου ότι αυτό το Γκρόζνι δεν είναι βρισιά. Γαμώτο μου. Πολύ στην Τσετσενία είναι, ρε μαμά. Δηλαδή, εγώ λέω είμαι Ελληνίδα και αυτές λένε είμαι Τσετσένα. Άσε με, ρε μάνα, στον καημό μου. Καημό έχουν εκεί που πας. Καημό έχω κι εγώ που σε αφήνω και πας στις 12 τρύπες του διαβόλου. Και δεν μου λες πού το ξετρυπώσετε αυτό το Γκρόζνι, Στο χάρτη. Στο χάρτη. Ανοίξατε το χάρτη και το βρήκατε. Πώς άφησα και έμπλεξες. Πού είχα τα μάτια μου και τα αυτιά μου. Γι' αυτό σε σπούδασε, για τους γιατρούς χωρίς σύνορα. Μαμά, παραφέρεσαι. Εγώ παραφέρομαι. Εγώ χριστιανή, εγώ αφήνω το σπίτι μου, εγώ αφήνω τη μάνα μου μόνη της, εγώ παίρνω το αεροπλάνο για το Μάρτζι, το Μπούρτζι, το Άρτζι. Και δεν μου λες, όταν αυτοί λένε γιατροί χωρίς σύνορα, τι εννοούν. Εκεί που δεν έχει σύνορα, εκεί που τους ξέχασε ο Θεός. Πώς αρέσει να λες συνέχεια τα ίδια και τα ίδια, ρε μαμά. Έτσι, μ' αρέσει. Μ' αρέσει να λέω τα ίδια και τα ίδια. Μ' αρέσει ο ρόλος. Άλλες παίζουν την Ιουλιέτα και εγώ παίζω τη μάνα. Τη μάνα Σεμπρένισσα, τη μάνα Γκρόζνι. Μα να έχεις χιούμορ και αυτό με σώζει. Εμένα θα με σώσει. Εσένα ποιος θα σε σώσει. Οι γιατροί χωρίς σύνορα. Γελάσαμε τώρα. Και εσύ από χιούμορ βλέπω δεν πας πίσω. Γονίδια, κούκλα μου, γονίδια. Παρακαλεί και η κυρία Τρίνη, όπως προσέλθει στην έξοδο Α8. Έχουν περάσει ήδη μέσα, γι' αυτό δεν τους είδαμε. Δηλαδή αυτό ήταν τώρα. Φεύγεις. Ναι, μαμά. Έτσι όμορφη θέλω να σε βρω όταν γυρίσω. Μακάρι να σε βρω κι εγώ όμορφη. Και όχι σαν ξυλάκουρο αδύνατη. Σε λατρεύω. Άντε πήγαινε. Πήγαινε να βοηθήσει τον Κοσμάκη. Να χαρεί και ο πατέρας σου. Όπου κι αν είναι. Μην κλάψεις τώρα. Σιγά μην κλάψω. Τι είμαι χτεσινή. Εξάλλου εμείς οι μάνες του Γκρόζνι έχουμε και αξιοπρέπεια. Τη δική μου στολή θέλω να τη δώσω στον καλύτερο σου φίλο. Αυτό θέλω να τη φορέσει. Εντάξει. Εντάξει. Οι φίλοι μου θα χαρούν πολύ. Ετοίμασε την ομάδα σου. Αλλά στο λέω από τώρα. Αθήνα Βελιγράδι 6-0. Μπέογκραντ Αθήνα 6-0. Άκου τι λέει. Καλά. Ονειρεύω. Δεν σου έδωσα τη στολή μου γιατί μου τη χάρισε ο πατέρας μου που είναι ναυτικός. Δεν πειράζει. Σου δίνω όμως το ποδήλατό μου. Σε ευχαριστώ, Βασίλη. Σόραν! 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 Σταμάτα να κατέβω. Σταμάτα, είπα. Είσαι πολύ μεγάλος μαλάκας. Δεν το πιστεύω αυτό που έκανες. Δεν το πιστεύω. Μη βαράς το αυτοκίνητό μου, ρε μαλακισμένο. Άνοιγε γραμμές ρε και εσύ και το αυτοκίνητό σου. Κι αν το ξέχασες, την πρίκα του πατέρα μου βαράω. Τσόγλανε. Μη με ξαναβρίσεις, μου σου γαμίσω. Χριστάκη, κατούρα και λίγο, μη γάμα συνέχεια. Γαμό... Δεν βρίζεις, ρε. Και στο κάτω-κάτω τι έγινε. Όχι, πες μου τι έγινε. Καλά, θα τρελαθώ. Ρωτάς, μήπως δεν ήσουν εκεί. Μήπως είχες πάει γήπεδο. Γήπεδο, ναι. Πώς έληξε ο αγώνας. Μη γελάς. Έκανες σκηνή μπροστά στα ξαδέρφια μου. Με έκανες ρεζίλη στους κολλητούς μου. Ώστε έτσι, Η ιδέα μου ήταν ότι σου την έπεσε ο Νικολάκης μπροστά στα ίδια μου τα μάτια. Στο έχω πει 1000 φορές. Τέτοια εγώ δεν τα σηκώνω. Εντάξει. Αλλά τον έκοψα εγώ τι μουνάκι ήταν. Με χτύπησες. Μαλάκα, με χτύπησες. Σε πόνεσα. Πιο πολύ με πονάει που τόσο καιρό δεν κατάλαβα τι μαλάκας είσαι. Πού το είχα το μυαλό μου, ρε γαμώτο. Πού το είχα. Πού. Στο καβλί μου, άντε ανέβα να φύγουμε. Άλλος γεννιέται μαλάκας κι άλλος γίνεται.
Εσύ αφού γεννήθηκες, έκανες και ιδιαίτερα για να πάρεις και πτυχίο. Τασία! Τασία, τι κάνεις εκεί, ρε! Κάμω το κέρατό μου, κατέβα κάτω! Κατέβα κάτω! Κατέβα κάτω, γάμω το κέρατό μου, γάμω! Άντε γαμίσου, καριόλα! Εσύ να γαμηθείς. Αρχίδι. Ταξί. Ταξί. Δεν γουστάρω καρέλια, ρε. Στο έχω ξαναπεί. Άρα ρε μαλάκα. Και κόψε τις κλάψες. Γιατί δεν γουστάρω. Έχει χάρη που δεν έπιασε το μέσο. Αλλιώς δεν θα γλίτωνες έτσι εύκολα από μένα. Θωμά, παράτα με στις μαύρες μου. Ποιες μαύρες ρε μαλάκα. Ρε μουρό χαυλό, μια χαρά μονάδα είναι. 2 έξω, 1 μέσα. Όχι 3 μέσα σαν τη δικιά μου. Χαίστηκα. Μύρισε. Σάλτα και γαμίσου, μαλάκα. Έλα, μην κάνεις χειρονομίες. Χαμπάρι δεν παίρνουνε. Αλλά και πάλι, εδώ τους έχω γραμμένους. Μπορείς να μην κάνεις χειρονομίες. Έτσι τσατήλασε πως είσαι τώρα. Θα ήθελα να σε γλύψω. Να σε κάνω πύραυλο. Με τρελαίνεις όταν αντιδράς έτσι. Μάλλον επίτηδες το κάνεις για να γουστάρουμε. Μην πεις άλλη κουβέντα. Με το ζόρι κρατιέμαι να... Κόφτω. Κόφτω γιατί θα γίνουμε ρεζίλι, μαλάκα. Δεν γαμείς. Α, ξέχασα, εσύ δεν γαμείς. Σ' αγαπάω, φίλε. Όσο φαντάζεσαι κι άλλο τόσο. Και εκεί που πας είναι πολύ μακριά. Όπου κι αν είσαι, θα έρθω να σε βρω. Δεν θα έρθεις. Το ξέρεις και το ξέρω. Άντε κανένα γράμμα και μετά τίποτα. Εδώ. Σήμερα. Θα πούμε αντίο. Μάρκο. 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 Ανακοίνωση από την Τάμαξα που εισέρχεται στο σταθμό είναι η αναφορική 605 και το έρχεται από Μόναχο, Βελιγράδι, Θεσσαλονίκη και θα σας μένει στη δεύτερη γραμμή. Αγαπημένη μου Ματίνα, αύριο φεύγω για τη Γερμανία. Ο θείος μου είπε ότι έχει καλά μάρκα να ζεις Πασάς, όχι εκεί, αλλά αφού μαζέψεις 5-6 χρόνια, να την κοπανίσεις και να έρθεις εδώ στην Ελλάδα, να ανοίξεις το μαγαζί σου και να είσαι κυρίως. Δεν σου ζητάω να με περιμένεις. 5 χρόνια είναι πολλά, κι ας όψεται ο πατέρας σου που δεν με θέλει. Αλλιώς θα σε παντρευόμουν να φεύγαμε μαζί. Αλλά πάλι λέω γιατί να τυραννάω και εσένα. Ο Θεός ξέρει μόνο πόσο σ' αγαπώ και πότε θα σε ξαναδώ. Καλή τύχη. Άρης. Δράμα 12 Ιουνίου 1974.
Αντίο.